Σήμερα φτιάχνουμε γλυκό του κουταλιού περγαμόντο, βήμα-βήμα, με όλα τα μυστικά για να πετύχει τέλεια. Αν ψάχνετε παραδοσιακή συνταγή για σπιτικό γλυκό κουταλιού, πώς να καθαρίσετε σωστά το περγαμόντο και πώς να πετύχετε ένα τέλεια δεμένο σιρόπι, αυτό το βίντεο είναι για εσάς. Μισό κιλό φλούδες από περγαμόντο, 800 γραμμάρια ζάχαρη, μία κούπα νερό, μία κούπα από το ζουμί που θα βράσουν οι φλούδες, 2 κουταλιές της σούπας γλυκόζη, χυμός από μισό λεμόνι. Πλένουμε καλά με νερό τα περγαμόντα. Τα περνάμε από το ψηλό μέρος του τρίφτη, αφαιρώντας το περισσότερο από το ξύσμα τους. Το ξύσμα από το περγαμόντο μπορούμε να το φυλάξουμε για να αρωματίσουμε γλυκά. Το αποξηραίνουμε στο φούρνο ή το παγώνουμε στην κατάψυξη και μετά το φυλάμε σε ένα γυάλινο βάζο. Με κοφτερό μαχαίρι αφαιρούμε το σημείο που είναι το κοτσάνι στην κορυφή του φρούτου, καθώς και το κάτω μέρος. Χαράσουμε κάθετα το φρούτο με το μαχαίρι σε 4-5 σημεία και αφαιρούμε με το χέρι τις φλούδες. Το περγαμόντο είναι αρκετά σκληρό φρούτο και θέλει σταθερές κινήσεις για να βγάλουμε τη φλούδα από τη σάρκα. Χρησιμοποιούμε τα δάχτυλά μας για να αποκολλήσουμε τις φλούδες. Βάζουμε μπόλικο νερό σε μία κατσαρόλα. Ρίχνουμε μέσα τις φλούδες. Βράζουμε τις φλούδες για 12 με 15 λεπτά. Κρατάμε μία κούπα νερό από αυτό που έβρασαν οι φλούδες και το υπόλοιπο το πετάμε. Ρίχνουμε τις φλούδες που μόλις έβρασαν σε ένα μεγάλο μπολ με κρύο νερό. Τις αφήνουμε στο νερό τουλάχιστον για 6 έως 8 ώρες. Αν θέλουμε να έχει ξεπικρίσει αρκετά το περγαμόντο και να έχει πιο γλυκιά γεύση, βάζουμε ξανά καθαρό νερό στο μπολ και μουσκεύουμε τις φλούδες του περγαμόντου για 4 με 5 ώρες ακόμη. Βγάζουμε τις φλούδες από το νερό. Τυλίγουμε την κάθε φλούδα σε ρολό και τις στερεώνουμε με μια οδοντογλυφίδα. Μπορούμε να τις περάσουμε και σε κλωστή όπως γινόταν παλιότερα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ρίχνουμε σε κατσαρόλα το νερό, το ζουμί από τον βρασμό του περγαμόντου, τη ζάχαρη και τη γλυκόζη. Ανακατεύουμε και αφήνουμε να πάρουν βράση. Ρίχνουμε τις τυλιγμένες φλούδες στην κατσαρόλα και βράζουμε το περγαμόντο για 15 έως 18 λεπτά, μέχρι να το τρυπήσουμε και να δούμε πως έχει μαλακώσει. Κατεβάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά και αφήνουμε το γλυκό να κρυώσει και να σταθεί για 8 με 10 ώρες. Βγάζουμε τις φλούδες από το κρύο σιρόπι και τις φυλάμε σε ένα πιάτο. Βράζουμε ξανά το σιρόπι μέχρι αυτό να δέσει σωστά. Βεβαιωνόμαστε ότι το σιρόπι έχει δέσει σωστά αν ρίξουμε μία σταγόνα πάνω στον ήχη μας. Αν η σταγόνα σταθεί και δεν τρέξει, τότε το σιρόπι είναι σωστά δεμένο. Ρίχνουμε τις φλούδες μέσα στο δεμένο σιρόπι. Στίβουμε το χυμό λεμονιού. Αφήνουμε το γλυκό να σταθεί 10 λεπτά. Το βάζουμε σε αποστηρωμένα βάζα και το φυλάμε για αρκετούς μήνες σε ντουλάπι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.